Γεια και χαρά σας άνθρωποι. Καλώς ήρθατε στο unboxing. Ένα ηχητικό ταξίδι ερωτήσεων και απαντήσεων. Καλή σας ακρόαση. Καλησπέρα. Σήμερα έχουμε 10 του μήνα Απρίλη 2026. Λίγο Τραμπ, λίγο εγχειρίες, λίγο βομβαρδισμοί, λίγο ξανά εγχειρίες, λίγο ό,τι να είναι. Στην Ελλάδα τα αντίστοιχα. Αναφέρεσαι στα γεγονότα, μπας και το ακούσει κανείς μετά από κάνα 2 χρόνια να θυμάται τι συμβαίνει. Αυτό που ακούγεται είναι το ηλεκτρονικό τσιγάρο του Σάκη. Γεια σου Σάκη, ήταν πολύ ωραία η πάσα. Γεια σου Γιώργο. Ο Σάκης λοιπόν. Και χαρά σε όλους. Ο Σάκης είναι χαρά και τιμή μου που. Ναι, είναι τιμή μου και θα εξηγήσω γιατί. Καταρχάς ο Σάκης έχει το καφεδάκι, το βάλω και εγώ λίγο κρασάκι. Είναι η ώρα που μπορώ να πιω λίγο κρασάκι. Αυτός είναι ο αγαπημένος μου ήχος, ο ψευδομένος μου ήχος. Είναι πολύ καλός. Πολύ ωραίο. Λοιπόν, τιμή μου είναι γιατί ο Σάκης, πέρα από ότι είναι φίλος ρε παιδί μου, αυτό εγγύεται στη χαρά βέβαια, είναι ότι, που τον έχω εδώ, είναι ότι γνωρίζει καντάρια πολλά περισσότερα από ότι εγώ σε σχέση με τις συνεντεύξεις. Θα αναφερθούμε φαντάζομαι και αργότερα στο κομμάτι αυτό. Τέλος πάντων είναι μέσα στο πεδίο το γνωστικό του, οπότε είναι και τιμή μου έτσι να ξεκινάω. Γιατί αν δεν είσαι ο πρώτος, θα είσαι από τους πρώτους που θα ξεκινήσω να κάνω αυτό το project. Οπότε είναι και τιμή μου που έχω έναν άνθρωπο τέλος πάντων που γνωρίζει από αυτά. Γεια σου λοιπόν Σάκη. Γεια σου Γιώργο. Από μένα είμαστε έτοιμοι. Τι κάνεις, πώς είσαι? Χοντρός και άσχημος. Χοντρός και άσχημος. Μάλιστα, αυτό δεν θεωρείται η πρώτη ερώτηση, έτσι. Ναι. Και δεν θα είναι κλειστά απαραίτητα 10 ερωτήσεις. Απλά θα είναι ο σκελετός μας. Γιατί το λες αυτό? Γιατί έχει πλάκα και δεν το περιμένει κανείς, γιατί κάποια στιγμή είμαι πιο παχής από ό,τι είμαι τώρα. Οπότε είχε γέλιο. Έσπαγε τον πάγο. Έσπαγε τον πάγο, ναι. Οπότε λειτουργούσε σαν παγοθραυστικό αυτή η ατάκα. Ναι. Όταν φορά το γυαλί σημαίνει ότι όπου να είναι έρχεται ερώτηση. Οπότε είσαι έτοιμος να περάσουμε έτσι σιγά σιγά? Εγώ έτσι αλλιώς φοράω γυαλί, οπότε. Οπότε είσαι έτοιμος. Ναι. Πάμε στην πρώτη ερώτηση, η οποία είναι εξής. Πού μεγάλωσες και ποιο είναι το μέρος που αποκαλείς σπίτι σου? Δηλαδή είναι δύο ψηλοδιαφορετικές ερωτήσεις αυτές. Μεγάλωσα, όταν γεννήθηκα ήμασταν στην Δράμα. Και η μάνα μου έπρεπε να έρθει στη Θεσσαλονίκη για να με αποκτήσει. Γιατί τότε ήταν πριν από πολλά χρόνια δηλαδή, δεν υπήρχε δυνατότητα. Οπότε μέχρι και νηπιαγωγείο ήμασταν στη Δράμα. Και από το πρώτη δημοτικού και μετά Θεσσαλονίκη. Μεγάλωσα, γιατί εκεί ζήσαμε πάρα πολλά χρόνια, στην Ιατρού Ζάνα 10. Λίγο παραπάνω, ναι, Okay. Ανάληψη λογικά. Λίγο παραπάνω από εκεί που γεννήθηκε ο Σαββόπουλος. Σε μια Θεσσαλονίκη βέβαια φαντάζομαι διαφορετική από ό,τι είναι τώρα. Διαφορετική, τότε η Ιατρού Ζάνα όταν πήγαμε είχε μόνο ένα παρκαρισμένο αυτοκίνητο. Τώρα δεν μπορείς να βρεις κενό ανάμεσα στο αυτοκίνητο για να αφήσεις το μηχανάκι και να δώσεις παραγγελία. Ισχύει. Παίζαμε μπάλα εκεί, φαντάσου. Παίζαμε μπάλα. Μάλιστα, είσαι αγχωμένος? Όχι. Βλέπω το ποδαράκι σου πηγαίνει. Όχι. Δεν τα παρατηρείς, απλά. Ναι. Άμα θες σου βάλω κανένα κρασάκι να χαλαρώσεις δηλαδή. Είμαι με τον καφέ, εντάξει. Και το δεύτερο σκέλος της ερώτησης. Πού θεωρώ σπίτι μου? Ποιο μέρος με αποκαλεί σπίτι σου, δηλαδή τι αποκαλεί σπίτι σου, ας πούμε? Δεν μπορώ να πω ότι μέρος. αποκάρω σπίτι μου κάποιο μέρος, ειδικά στις Θεσσαλονίκη, ας πούμε. Γιατί από ένα σημείο και μετά άρχισα να μετακομίζω σχεδόν κάθε 5 χρόνια. Ναι, αυτό σου είναι ευρύτερη. Δηλαδή, ας πούμε, σπίτι μου για μένα είναι ο άνθρωπός μου, είναι η κοπέλα μου, ξέρω εγώ. Ναι. Ή σπίτι μου είναι όπου γης και πατρίς. Ναι. Οτιδήποτε. Είναι και ευρύτερο, κατάλαβες τι εννοώ. Σπίτι μου, Μπορεί να είναι τότε ευρύτερο. Σπίτι μου, αν είναι έτσι, θεωρώ την εκδρομή. Πολύ όμορφο. Ναι.
η οποία δεν είναι εκδρομή κάπου συγκεκριμένα, είναι το φεύγα. διαδικασία. Είναι το φεύγα. Άρα το φευγιό ουσιαστικά είναι το φευγιό. το σπίτι σου. Ναι. Τι ωραία απάντηση, ρε φίλε. Ξέρω. Και τι ωραία σκέψη να το νιώθει κάποιος αυτό. Εν τω μεταξύ αυτό νομίζω ότι κολλάει αμέσως με την επόμενη ερώτηση. Βασικά με τη μεθεπόμενη. Κάνε πρώτη μεθεπόμενη. Θα κάνω πρώτη μεθεπόμενη λοιπόν, για να κλιμακωθεί και ωραία. Η οποία είναι η εξής. Έχει να κάνει με τα χόμπι. Από ό,τι καταλαβαίνω, δηλαδή, κυρίως το χόμπι σου είναι οι εκδρομές. Ναι. Έτσι. Η ερώτηση λοιπόν έχει να κάνει εξής. Πώς ανακάλυψες, ας πούμε, ότι τελικά αυτό είναι το χόμπι σου και όχι, ξέρω, το σκάκι. Ναι. Μάλλον ήταν θέμα χρόνου. Έλλειψης χρόνου, μάλλον. Γιατί δεν είχα χρόνο για οτιδήποτε άλλο. Δουλεύω από τα 18 μου. Δούλευα από τις 10 το πρωί στις 10 το βράδυ. Και είχα όλη τη βδομάδα μία μισή μέρα ρεπό. Οπότε μάλλον είχα μισή, μία και μισή. Καλά και ένα νερό, γιατί δεν του γέρισα τίποτα τον άνθρωπο. Ούτε καν καφέ. Καφέ βερσίδα, αλλά θα κεράσω μπριά. Έχω κάνει ωραίο τον μπριά. Και κρασάκια, μα θέλει και μπυρίτσα έχω. Αλλά Ίσως θέλω να οδηγήσεις ένα μετά. κρασάκι αργότερα. Εντάξει. Λοιπόν, οπότε για να πάω εκδρομή έφευγα Παρασκευή 3 η ώρα από τη δουλειά. Πήγαινε εκδρομή. Σάββατο γινόταν το τουρλουμπούκι, ψησίματα, αυτό, ξενύχτια, πιώματα κλπ. Και μετά εγώ έπρεπε να ξυπνήσω 7 η ώρα, να μαζέψω αντίσκηνα, να φορτώσω μηχανή και να γυρίσω να είμαι το αργότερο στις 12 το μεσημέρι στη δουλειά. Οπότε σπίτι πήγαινα στις 10 η ώρα το βράδυ. Οπότε με κάποιον τρόπο άλλαξε η ζωή σου και όταν έχει πλέον τον χρόνο να κάνει ότι αυτό το χόμπι σου δηλαδή. Ήταν το μοναδικό πράγμα που μπορούσα να κάνω. Ας πούμε, δεν υπήρχε χρόνο για τίποτα άλλο διαθέσιμο. Εντάξει, το ότι θα πήγαινα θέατρο, σινεμά, ξέρω εγώ, συναυλία και τέτοια δεν ήταν από χόμπι, ας πούμε. Ήταν και λίγο η δουλειά μου τότε. Αλλά ναι, δεν το βάζω σαν χόμπι προσωπικό που να μην έχει να κάνει με τη δουλειά. Η οποία δουλειά τώρα αναφέρουμε, δεν υπάρχει θέμα. Κανένα θέμα δεν υπάρχει. Ναι, ο Σάκης ήταν δημοσιογράφος για πολλά χρόνια. Και βασικά εντάξει, είναι ακόμα στην ψυχή, αλλά ήταν και βιοποριζόταν και από αυτό κανονικά. Ας πούμε, κοβένσε μου σε μεγάλο έντυπο. Αν θες να το αναφέρουμε πάλι. 30 χρόνια στην ελευθεροτυπία. Okay, ναι. Δεν ξέρω τι επιτρέπεται αν θεωρείται τοποθέτηση προϊόντος, αλλά δεν υπάρχει κιόλας στην ελευθεροτυπία. Οπότε γι' αυτό είναι και τιμή μου που αυτό που ανέφερα πριν που του παίρνω συνέντευξη, ας πούμε, τέλος πάντων που κάνω αυτή τη συζήτηση. Οπότε ελλείψη χρόνου ουσιαστικά ανακάλυψες, ας πούμε, κατά κάποιο τρόπο ανακάλυψες. Ελλείψη χρόνου προέκυψε, ναι. Μάλιστα. Οπότε θα ξαναγυρίσουμε τώρα στη δεύτερη ερώτηση, γιατί την πηδήξαμε πριν. Αν υπάρχει κάποια συνήθεια που δεν παραλείπεις ποτέ, που και αυτό μάλλον ταιριάζει, αλλά μπορεί να έχει και μια συνήθεια στην καθημερινότητά σου μέσα, ας πούμε. Όχι, δεν νομίζω ότι υπάρχει κάτι. Ειδικά τώρα που κάπου λίγο κάθισε το θέμα, το πρόγραμμα με τη δουλειά και ήθελα να κάνω πράγματα. Γυρίζω 6-6,5 ώρα το απόγευμα στο σπίτι και ενώ ήθελα να κάνω το ένα το άλλο, τρώω και ταφώνομαι στην τηλεόραση γιατί αισθάνομαι κουρασμένος, δηλαδή ώρες νηστάζω στις 9.30, στις 10 πέφτω για ύπνο. Συνήθεια αν θες... Για ένα διάστημα πάω στη μάμα του είχε γίνει συνήθεια το πιτόγυρο και σπίτι για ταινία. Έπαιρνα να πάμε για κανένα κρασί, για κανένα τσίπολο και μου λέγες ναι. Και... Αυτό βέβαια είναι και κακό γιατί ξέρεις, μπαίνει σε μια ρουτίνα που σε ρίχνει. Ναι, στην αρχή την απολαμβάνεις, αλλά μετά γίνεται συνήθεια κακή. Ναι. Και μου έχει τύχει πολλές φορές να με παίρνουν τηλέφωνο για έξω και να λέω όχι. Έχω να πάρω παλιά το πιτόγυρο. Αλλά μετά έσπρωνα τον εαυτό μου να βγει, ας πούμε, να πάει κάπου, να κάνει κάτι.
Σαν Το το πετύχει οποίο- στην ανάποδη φάση που ήσουν αγιόλογο, ότι έξω υπήρχε, ας πούμε. Γενικά ήμουν κάθε μέρα έξω και κάθε μέρα στην μπαράκια, κάθε βράδυ. Άρα- Ίσως και γι' αυτό. Καταρχήν δεν υπάρχουν τα μπαράκια πια με την έννοια που τα έζησα εγώ ως στέκια. Ναι, ισχύει αυτό. Ή υπάρχουν αλλά απευθύνονται σε άλλες ηλικίες. Ή σε άλλο τύπο. Δεν ξέρω αν είναι ηλικιακό, ίσως να είναι και σε άλλο τύπο ανθρώπων, ας πούμε. Ναι, δεν ξέρω. Δεν υπάρχει μπάρα, Αλλά ρε παιδί, σιγά σιγά κλείνουν ένα-ένα, ας πούμε, ναι. Δεν υπάρχει μπάρα και δεν θέλω... Δηλαδή στην μπάρα, εγώ sorry που σε κόβω για την ηλικία που λες, ότι εγώ θυμάμαι, ρε παιδί μου, ότι όταν υπήρχαν οι μπάρες, μέσα μπορεί να είμαστε στην ίδια μπάρα από 20 χρόνια που ήμουν εγώ τότε μέχρι 60. Δεν ήταν ηλικιακό το πρόβλημα, ας πούμε. Αλλά πρέπει να υπάρχει μπάρα για να συμβεί αυτό. Πλέον είναι ελάχιστο. Ναι, δεν έχει πλέον τέτοιο. Έχει πολύ lounge. Βέβαια έχει κάτι μαγαζιά εκεί στην περιοχή της Ρωμαϊκής Αγοράς και τέτοια, αλλά θυμάμαι άτομα τα οποία ήταν στα στέκια που πήγαινα εγώ, στη γωνία στην μπάρα με ένα ποτήρι ουίσκι, ας πούμε, πίνανε, όχι ένα ποτήρι, πίνανε περισσότερο όλο το βράδυ. Απλά το πήραν σε ένα ποτήρι. Και έλεγα ότι δεν θέλω να γίνω έτσι. Ναι. Και ενώ παλιά πήγαινα μόνος μου σε διάφορα μπαράκια, αλλά έβρισκα κόσμο, έβρισκα γνωστούς. Τώρα δεν θέλω να πάω και να είμαι ο τύπος στη γωνία του μπάρα, ας πούμε, που πίνει μόνος του. Οκ, το ακούω. Εμένα μου αρέσει ακόμα να το κάνω αυτό. Όταν δεν Είσαι πολύ μικρότερος από μένα. Εντάξει, πόσο 10 χρόνια διαφορά έχουμε, 15. 15. Αλλά σαν γενιά, άμα το βάλει, τα ίδια προλάβαμε πάνω από εντάξει. το κομμάτι αυτό. Ρε παιδί. Αλλά αυτό νομίζω ότι είναι και θέμα χαρακτήρα, πιθανόν. Εντάξει, ή συγκυριών. Δεν λέω ότι είναι τέτοιο, μπορεί να έχει και λάθος σκεπτικό, αλλά το θέμα είναι πώς Δεν έχει σωστό αισθάνεσαι. και ας λάθος πούμε, αυτό. πώς Είναι αισθάνεσαι. πώς γουστάρεις. Ναι. Ναι. Εντάξει. Για μένα και τα δύο, είτε το πιτόγυρο είτε το μόνο στο μπαρ, είναι να μην σε καταπιεί. Το πιτόγυρο υφίσταται ακόμα, αλλά είναι Σάββατο. Όχι, ενώ σαν συνήθεια δηλαδή. Ότι Ναι. και μόνο μου στον μπαρ να βγαίνω και να είναι συνήθεια μόνο αυτό, πάλι για μένα είναι Ναι. φίχτρα. Αν είναι μόνο αυτό. Όρια, θέλει χρυσή τομή. Ναι, αλλά επειδή, όπως είπα, δούλευα πολλές ώρες παλιά, τελειώνα 10 η ώρα το βράδυ, ας πούμε, και η μόνη τέτοια, πώς το λένε, εκτός αν προλάβαινα να πάω κάνα θέατρο, συναυλία ή οτιδήποτε άλλο, το μόνο μετά, έτσι, για ηρεμία και χαλάρωση ήταν το μπαράκι. Οκ, άρα μέσα στις συνήθειες, ας πούμε, γενικά είναι είτε κάποια διασκέδαση έξω, ξέρω εγώ, σε μπαράκι, είτε στο σπίτι με συγκεκριμένο τρόπο, ας πούμε, τέλος πάντων, Ναι, δηλαδή. Η TV, ξέρω εγώ, ναι, ταινίες για να το περισσότερο. συνοψίσουμε. Ταινίες. Οκ. Στην επόμενη ερώτηση φαντάζομαι κάτι θα έχει σπουδάσει, λογικά. Τίποτα. Η σπουδή για μένα είναι ακόμα και το ότι έμαθα τη δουλειά εμπειρικά, έτσι. Ναι. Οπότε για μένα πάλι σπουδή είναι αυτό. Αν είναι έτσι, ναι. Η Μέσα στην. Μπήκα 18 χρονών στην ελευθεροτυπία όσο μικρός. Μάλλον θα προλάβεις να μου απαντήσεις χωρίς να σε ρωτήσω. Θες να ρωτήσεις πρώτα και μετά να σου απαντήσω. Ναι, δηλαδή αυτό ήταν μια διευκρίνηση. Ουσιαστικά η ερώτηση είναι ότι τι σε οδήγησε να επιλέξεις τον τομέα των σπουδών σου, εντός αγωγικών τομέα σπουδών. Πώς δηλαδή οδηγήθηκε να σπουδάσεις εντός αγωγικών Ναι. αυτή τη δουλειά. Δεν με οδήγησε κάτι, με οδήγησαν οι συγκυρίες. Είναι λίγο μακριά η ιστορία, θα την κόψω όσο γίνεται περισσότερο. Καλά, θα μοντάρω και εγώ, μην αγχώνεσαι. Η σχέση μου με η ανασχόληση μου με τη δημοσιογραφία οφείλεται στους σεισμούς του 1978. Άκου να δεις. Και αυτό γιατί τότε μέναμε εμείς εκεί ιατρού Ζάνα και τα ξαδέρφια μου που ήμασταν συνομήλικοι και παίζαμε όποτε μπορούσαμε να βρεθούμε με έναν Φάληρο. Το οποίο ήταν πολύ μακριά για παιδιά τώρα 6, 7, 8 χρονών κλπ. Οπότε η πολυκατοικία τους πήρε κίτρινο, κόκκινο κάτι και μετακόμισαν σε ένα στενό μετά από εμάς. Ακριβώς δίπλα. Οπότε παίζαμε στην ίδια γειτονιά, στην γειτονιά τους. Και εκεί ήταν δύο κοριτσάκια ανάμεσα στα άλλα τα παιδιά που ήταν οι κόρες ενός δημοσιογράφου της ελευθεροτυπίας που όταν
μεγάλωσα, έδωσα πανελλαδικές και επάτωσα εις βάρθον καθέτος. Έψαχα να βρω τι να κάνω και λέω δεν πάω να το ρωτήσω τι είναι αυτή η δημοσιογραφία. Θέλω έναν μικρό... Σε ηλικία, δηλαδή τώρα αυτό. Μόλις δώσαμε πανελλαδικές, 17-18. Ωριακά πιτσιρίκους. Ναι. Θέλω έναν μικρό για όλες τις δουλειές στο γραφείο να ανοίγει, να αγοράζει καφέδες, ζάχαρες, χαρτί υγείας. Όπως ξεκινούσαν δηλαδή δημοσιογράφοι εκείνη την εποχή και σε έκανε σπουδάσει δημοσιογραφία. Ναι. Και σιγά σιγά μονόστιλο το μονόστιλο. Δηλαδή από τον καφέ σου έδωσε όμως. Σου είπε πάρε και να γράψεις και κάτι ας πούμε. Ναι. Οπότε... με έβαλαν στην ιστορία ας πούμε αυτή. Θυμάμαι, θα το κάνω αυτό το spoil, μου είχες αναφέρει ένα ιστορικό πως σου είχε πάρει ο διευθυντής σου, ας πούμε, τέλος πάντων, ανώτερός σου και σου είχε πει θέλω να μου το κάνεις αυτό, πάρε αυτό και κάντο έτσι. Τότε ήταν αυτό, ναι. Ήταν όταν με ετοιμάζανε. Ήταν μια πρόσκληση, μου λέγανε μια πρόσκληση από μια εκδήλωση, 5 σειρές. Ο Δήμαρχος της Θεσσαλονίκης, το Δημοτικό Συμβούλιο και ο Δήμαρχος της Θεσσαλονίκης σας προσκαλούμε στην τάδε εκδήλωση. Την τάδε του μηνός, όχι. Την τάδε του μηνός, τάδε η ώρα. Και μου το δίνει, μου λέει κάνει το είδηση. Και προσπαθούσα, εγώ το κοιτούσα, με κοιτούσα. Έγραφα, ξέρω εγώ, όχι, λάθος, ξαναγράψτε το. Ξανάγραφα, τέλος πάντων καμιά δεκαριά φορές, αφού απίβδησε ο άνθρωπος, ο Γιάννης Ολιάπης, ο αείμνηστος, κάποιος μου λέει, ρε παιδί μου, από αυτό τι θα πεις, όταν πας σπίτι, τι θα πεις στη μάνα σου. Λέω ότι γίνεται αυτή η εκδήλωση. Γράψτε τον. Δηλαδή έγραψα όλα τα άλλα εκτός από το ότι πρώτα είναι αυτό, ότι γίνεται εκδήλωση. Ναι, γιατί ουσιαστικά τα νέα που λέμε στους δικούς μας θα γυρνάμε σπίτι, το σουσού, είναι ειδήσεις. Οπότε το τέτοιο μου είχε μείνει αυτό και σε διάφορες συνεντεύξεις τύπου και λοιπά, όταν ήταν λίγο φλού τα πράγματα, δεν υπήρχε είδηση. Ειδικά αυτό το θυμάμαι τα ιατρικά συνέδρια. Ρωτούσα σε αυτούς που δίνανε τη συνέντευξη τύπου, τελικά εγώ όταν πάω σπίτι τι να πω στη μάνα μου, ας πούμε. Σου μείνει δηλαδή συνέδριο, σαν μπούσουλα σε αυτό το τρίκ. Γι' αυτό δηλαδή το χρησιμοποιήσεις και τα 30 χρόνια δηλαδή υπήρχε αυτό το πράγμα, ας πούμε. Ναι. Γιατί λέγανε αυτοί, έχει τόσες εισηγήσεις, έρχονται καθηγητές από το εξωτερικό, από αυτό, σημαντικό αυτό, σημαντικό εκείνο, σημαντικό το άλλο. Εγώ τι θα πω στη μάνα μου όμως. Ήταν συνέδριο, τι θα πω στη μάνα μου. Είδος ο Γιάπης. Πώς διαμορφώνονται οι φιλίες σου μέσα στην πάρα του χρόνου? Πώς διαμορφώνονται οι φιλίες μου? Ναι, δεν ξέρω. Πώς διαμορφώνονται οι φιλίες? Συναντάς ανθρώπους. Το μέσα στην πάρα του χρόνου σημαίνει ότι αν υπάρχει ουσιαστικά διαφοροποίηση στο πώς πλέον προσεγγίζεις ή σε προσεγγίζουν άνθρωποι σε σχέση με το όταν ήσουν 20 χρονών, ας πούμε. Δεν ξέρω, επειδή έχω φιλίες από το σχολείο, από το Λύκειο, ήμασταν μια παρέα τότε... Κεράσω. Ευχαριστώ. Ήμασταν μια παρέα τότε που φτάσαμε κάποια στιγμή να είμαστε 18 άτομα. Με τα χρόνια σιγά σιγά κάποιοι φύγανε σε άλλες πόλεις για σπουδές, παντρευτήκανε, κάνανε παιδιά, απλά χαθήκαμε. Ξαναβρεθήκαμε μέσω του Facebook, είναι η αλήθεια. Και τώρα βρισκόμαστε που και που, ας πούμε, για καμιά ταβέρνα και τέτοια. Μετά δημιουργήθηκαν κάποιες φιλίες λόγω μοτοσικλέτας, με τις λέσχες και λοιπά, μοτοσικλέτας και τέτοια. Από τη δουλειά πριν κάποιοι άνθρωποι, από τη δουλειά τώρα, καλή ώρα. Ναι. Γενικά από το περιβάλλον και ξέρεις, άμα ταιριάζουν τα χνότα θα πιεις μια μπύρα, ξέρω εγώ, θα πεις μια κουβέντα παραπάνω και κολλάς, ας πούμε, με τον άλλον. Okay. Δηλαδή κυρίως, ας πούμε, ο τρόπος με τον οποίο, ναι, εντάξει, το λογικό είναι ότι θα πρέπει πρώτα απ' όλα να ταιριάζουν κάπως τα χνότα και να υπάρχει ένας με έναν τρόπο χρόνος μεταξύ σας. Και κάποια κοινά ενδιαφέροντα. Ναι.
για να μπορείς να, Ναι. να έρθεις σε επαφή με κάποιον άνθρωπο. Να διευκρινίσω κάπου εδώ τώρα ότι όλη η ηχογράφηση γίνεται στο σπίτι μου, στο οποίο μου μένουν και 2 σκυλάκια. Εμείς το ξέρουμε, ο κόσμος δεν το ξέρει. Οπότε αν ακούνε τίποτα περίεργους ήχους, τινάγματα αυτιών, να πίνουν νερό, ξέρω εγώ, να ροχαλίζει, πιάνει. Αν και πενιχρά τα μέσα, πολύ ταπεινά τα μέσα ηχογράφησης, πιάνει πολλά πράγματα το μικρόφωνο. Είναι ο Μπόναμ και η Κάρμεν. Και θα γίνει και αυτά μέρος του podcast, εφόσον αυτό τέλος πάντων εξελιχθεί. Οπότε πάμε στην επόμενη ερώτηση, η οποία είναι πρώτον, αν έχεις κάποιο όνειρο στη ζωή σου, και η ερώτηση μετά είναι το πώς ξεκίνησε η επιθυμία σου για αυτό το όνειρο. Ναι. Κοίταξε, είμαι σε μια ηλικία 58, όπου πια αντιλαμβάνεις ότι έχεις περάσει το μισό και είσαι στην κατηφόρα. Οπότε δεν έχεις και πολλά όνειρα, μπορεί να διαπιστώνεις ότι πολλά όνειρα πια δεν παίζουν. Εμένα το όνειρό μου αυτή τη στιγμή είναι να ζήσω καλά το υπόλοιπο του βίου μου, όσο καλύτερα γίνεται. Αυτό περιλαμβάνει μια ηρεμία, περιλαμβάνει όχι άγχη για πράγματα τα οποία δεν είναι σημαντικά, περιλαμβάνει δρομές, ταξίδια και να είμαι καλά, ας πούμε, αυτό. Δεν περιλαμβάνει δηλαδή να έχω ένα σπίτι, να χτίσω σπίτι, να έχω ένα καλό αυτοκίνητο, δεν έχει κάτι να έχω καριέρα και λοιπά. Όπως γνωρίζεις, έχω μειώσει πολύ τα πρέπει μου, όσον αφορά το που μένω, το πόσα ζευγάρια παπούτσια έχω, πόσα ρούχα έχω. Πλέον μειώνω και τον στόλο των οχημάτων μου, σιγά σιγά. Γιατί ναι, μου λέγανε δεν έχω οικογένεια, αλλά είχα 4 οχήματα. Είναι μια οικογένεια. Με ρόδες. Ναι. Οπότε κάπου είδα ότι και αυτό είναι λίγο too much. Δηλαδή, αν μ' άφηνες, θα είχα ένα όχημα για κάθε δραστηριότητα, ας πούμε. Σαν τα παπούτσια. Είπες να μειώσεις τα παπούτσια και αύξησες τα οχήματα. Ναι. Έγινε αυτό, ναι. Οπότε τώρα οδεύω προς τέτοια μείωση. Άρα, ουσιαστικά, σε σχέση με τα όνειρα που θες που δεν έχει βασικά η ηλικία είναι αυτή η οποία μας καθορίζει και τα όνειρά μας ανά περίοδο. Δηλαδή, για παράδειγμα, ας πούμε. Ναι, δηλαδή έχει να κάνει με το περιθώριο το οποίο έχεις μπροστά σου. Και βέβαια το τι κουβαλάς και στο κεφάλι σου, έτσι. Άλλοι μπορεί να είναι 80 χρονών και να θέλουν να βγάλουν και άλλα λεφτά. Να σου δείξει με έρεξη τούτο. Ναι. Ας πούμε. Αυτό είναι καλό. Ναι. Το να είσαι ένας μεγιστάνας και να θες και άλλα λεφτά, δηλαδή. Όπως λένε, τα σάβανα δεν έχουν τσέπες. Όνειρο είναι για κάποιους άλλους. Ναι. Για μένα δεν ήταν ποτέ ούτε και πιτσιρικά. Ας πούμε, δεν έχει να κάνει ηλικία και πιτσιρικά στο ανήμουνα, δεν με ενδιαφέρει αυτό το κομμάτι. Εντάξει, θέλω λεφτά προς το ζήν, να βγάζω, ξέρω εγώ. Ναι, να είσαι άνετα. Είμαι αξιοπρεπός, θα σπάνω, αλλά δεν ήταν το όνειρό μου. Τι θα είχα κάνει αν ήταν το όνειρό μου. Ναι. Αλλά π.χ. με τα χρόνια διαμορφώνονται τα όνειρα. Τι εννοώ, ρε παιδί μου, είμαι 46. Έτσι. Ότι καλά, βέβαια είναι και παλιό μου όνειρο αυτό, αλλά τώρα πλέον έχει γίνει πολύ πιο έντονο. Ότι θέλω να ζήσω εκτός πόλης, σε ένα χωριό. Ναι. Ιδανικά αυτό στα 46 σε σχέση με τα 23 μου, ας πούμε, είναι πολύ πιο έντονο. Δηλαδή δεν πάει όμως να είναι όνειρο. Ναι. Δηλαδή είναι ότι μικραίνουν τα περιθώρια για τα όνειρα, αλλάζει η ποιότητα. Τι αλλάζουμε και εμείς. Και εμένα μου άρεσε αυτό, απλά ξέρω ότι αυτή τη στιγμή δεν μπορώ να το κάνω. Ναι, σαν παράδειγμα λέω. Ναι. Απλά ρε παιδί μου ότι εκεί που εστιάζουν ότι. Εγώ θεωρώ ότι δεν έχει να κάνει με την ηλικία του ανθρώπου, έχει να κάνει με τον χαρακτήρα και την ψυχή του καθενός να μην παραιτηθεί. Ναι. Τα όνειρα μέχρι τελευταία στιγμή για μένα πρέπει. Ως πάνω, γίνονται. Αν κάποιος είναι του ονείρου. Η επιθυμία σου λοιπόν ουσιαστικά ξεκίνησε επειδή σε οδήγησε
το πώς εξελίχθηκες μέσα από το πέρασμα του χρόνου, ας πούμε. Κοίταξε, καλός ή κακός, αυτά που περνάμε μας, Έγινες πιο ταπεινός, ας πούμε, σε αυτά. μας μαθαίνουν πράγματα. Μας κάνουν να δούμε λίγο τα πράγματα με άλλο μάτι. Τι θέλω πραγματικά, τι δεν θέλω Ναι, τελικά. τι χρειάζομαι πραγματικά. Εμένα τα 5 χρόνια ενεργείας που πέρασα, ας πούμε, με δίδαξαν πάρα πολλά σε σχέση με το τι είναι απαραίτητο και τι δεν είναι. Δεν θα σε ρωτήσω αν υπήρξε μεγάλη αλλαγή στη ζωή σου, γιατί το γνωρίζω ο ίδιος ότι έχει υπάρξει μεγάλη αλλαγή στη ζωή σου. Θα σε ρωτήσω όμως πώς αντιμετώπισες αυτή τη μεγάλη αλλαγή στη ζωή σου. Εσύ τι γνωρίζεις την αλλαγή, να μην πούμε ποια είναι η αλλαγή. Προφανώς. Απλά δεν θα σε ρωτήσω αν βίωσες κάποια μεγάλη αλλαγή, γιατί το γνωρίζω. Ναι. Εσύ μπορείς να πεις ελεύθερα ό,τι θέλεις. Ναι, η αλλαγή ήταν ότι όταν έκλεισε η ελευθεροτυπία, ήμουν 5 χρόνια άνεργος γιατί ήταν μέσα στα μνημόνια και στην οικονομική κρίση κλπ. Οπότε ούτε δουλειές υπήρχαν, ούτε καλά αμοιβόμενες δουλειές υπήρχαν, μάλλον ούτε αξιοπρεπώς αμοιβόμενες δουλειές υπήρχαν. Και κάποια στιγμή που τελείωσαν οι οικονομίζουν και δουλειά δεν βρισκόταν και ήμουν στην μαύρη απελπισία και στην μαύρη κατάθλιψη, μου είπε ένας φίλος ότι, όχι ένας φίλος, λάθος, μου είπε ο κουμπάρος μου, Ο φίλος. ναι, ο φίλος, ο Ηλίας, ότι κόψεις μαλακίες, θα δουλέψεις delivery. Γιατί δεδομένου ότι ξεκίνησα να δουλεύω 18 χρονών, δεν έμαθα να κάνω κάτι άλλο στη ζωή μου. Ήξερα μόνο ένα πράγμα. Και με πολύ φόβο το ξεκίνησα. Φόβο για το αν θα μπορέσω και αν θα αντέξω. Και τελικά με εξέπληξα. Το ξεκίνησε σε ηλικία. Σε ηλικία, τώρα είμαι 58, πριν από 7 χρόνια 51. 50 χρονών, ας πούμε. 50 χρονών. Όντως, για κάποιον που δεν το έχει ξανακάνει ποτέ, για κάποιον ο οποίος ήταν μαθημένος σε άλλες συνθήκες εργασίας, που δεν είχε την κακουχία του delivery, λογικό ήταν να σε τρομάξει, να σε φοβήσει σαν κατάσταση. Απ' την άλλη, πιστεύω ότι επειδή έχει τον Ηλία, σαν παράδειγμα, είπε εντάξει, αφού αντέχει ο Μπρο. Όχι μόνο, όχι, ο Ηλίας δεν είναι καλό παράδειγμα, γιατί ο Ηλίας άντεχε πολύ. Πάρα πολύ, ναι. πάρα πολύ, δηλαδή πολλά άντεχε και πολύ άντεχε και πάθαινες πλάκα το πόσο άντεχε. Δεν θέλω να ξεχάσουμε όχι, να τάκα θυμάμαι- του. Ο πόνος είναι φίλος μας, ας πούμε. Ο πόνος είναι φίλος μας. Τατουάζ, Ναι. ας πούμε, στο- Με το χέρι σπασμένο, έτσι. Ναι. Θυμάμαι μια φορά όταν ξεκινούν τις πρώτες μέρες, ήταν που έπιασα μια δουλειά 4ωρος δοκιμαστικά σε ένα σαντουιτσάδικο, που πήγα μια παραγγελία και ήταν 3ο όροφο χωρίς ασανσέρ, και όταν ήταν να μπω στην πολυκατοικία να παραδώσω, και όλα 3ο όροφο χωρίς ασανσέρ τώρα και τέτοια, κατέβαινε ένας τύπος, πρέπει να ήταν 60, μπορεί και παραπάνω, πολύ ταλαιπωρημένος, παχής, και Τα είχε όλα εναντίον του για σκάφη, ναι, ας πούμε. και ήταν ντελιβεράς, έτσι. Ναι. Και έδειχνε ο άνθρωπος κουρασμένος και λοιπά, και λέω, μαλάκα σκάσε, αφού μπορεί να το κάνει αυτός, θα το κάνεις και εσύ. Ναι. Και το θυμάμαι ακόμα αυτό τον τύπο, ας πούμε. Δεν τον έχω ξαναδεί ποτέ. Δεν τον έχω Μα δει. η αλήθεια είναι ότι εγώ που την κάνω 30 χρόνια αυτή τη δουλειά, όπως εσύ στην ελευθεροτυπία, ας πούμε, και κοντεύω τα 50 και φοβάμαι εγώ για μένα που έχω την εμπειρία. Που ξέρω τι συμβαίνει, αν θα αντέξω, ας πούμε, να συνεχίσω να κάνω αυτό το Ναι. πράγμα. Οπότε ουσιαστικά ο τρόπος που αντιμετώπισες αυτή τη μεγάλη αλλαγή στη ζωή σου ήταν σκάσε και ρούφα, κατά κάποιο τρόπο. Όχι, ρουφά, σκάσε και κολύμπα. Σκάσε και κολύμπα. Ναι, το οποίο ήταν αποκάλυψη, γιατί έφερε και άλλα πράγματα μαζί. Καταρχήν, στην αρχή φοβόμουν να μην με δούνε Οι γνωστοί, οι γνωστοί, τον άλλο τον κύκλο. από τον άλλο τον κύκλο, ναι, παλιοί συνάδελφοι. Μην τύχει να πάω παραγγελία σε κάποιον συνάδελφο, ας πούμε, κλπ. Και πει πως κατάντησε ο καημένος, ας πούμε, κλπ. Αλλά τελικά όταν το ξεπεράσεις αυτό και ξεπεράσεις και άλλα πράγματα μαζί, όπως είναι η επωνυμία,
Γιατί βρέθηκα από ένα χώρο που σε αντιμετωπίζουν με σεβασμό, σε ένα χώρο που σε έχουν για φτύσιμο. Καλώς ή Το κακώς. επίθετο σε επωνυμία, συγγνώμη σε διακόπτω, δεν το ανέφερα ποτέ. Δεν ξέρω αν θέλει. Ναι, δεν έχω πρόβλημα. Ο Σάκης ο Αποστολάκης λοιπόν, παιδιά, είναι μαζί μα. Κλείνει η παρένθεση. Το ξέρεις πολύ καλά πώς αντιμετωπίζει πολλοί κόσμος τους ντελιβεράδες, ας πούμε. Ναι, το γνωρίζω. Με τι απαξίωση και ως υποτελείς, ως δεύτερους, τρίτους και δεν ξέρω εγώ τι. Απ' την άλλη, βέβαια, πλέον τα τελευταία χρόνια έχουμε δει και πολύ σεβασμό. Έχει αυξηθεί κατά πολύ. Έχει Βέβαια, αυξηθεί ακόμα κατά πολύ, αλλά υπάρχει, ναι. υπάρχει το Και στερεότυπο. το άλλο έχει αυξηθεί δυστυχώς, από ό,τι καταλαβαίνω εγώ. Παρ' όλα αυτά, όταν σταμάτησε να με ενοχλεί αυτό, γιατί ξέρεις, έκανα μια δουλειά η οποία με έτρεφε, οπότε δεν έκανα κάτι για το οποίο θα έπρεπε να ντρέπομαι. Δηλαδή δεν ήμουν βουλευτής που δεν έχει πτυχίο, ας πούμε. Ναι. Που εκεί πέρα κολλάει το καμιά ντροπή δεν είναι δουλειά. Καμιά ντροπή δεν είναι δουλειά ακριβώς. Λοιπόν, ήταν αποκαλυπτικό για μένα. Δεν είναι υποχρεωμένο, συγγνώμη για αυτό που ανέφερε. Δεν είναι υποχρεωμένο να έχει πτυχίο βουλευτή ή οποιοδήποτε πολιτεύεται. Βάσει συντάγματο μπορεί και άνθρωπο που δεν έχει δημοτικό. Αλλά δεν μπορεί να λέει ψέματα για αυτό. Ότι έχει πτυχίο. Ή να λέει πεσπί τέλο πάντων, να μην Ναι. λέξη. Να μην λέει παπαριέ τέλο πάντων. Λοιπόν, και ήταν αποκαλυπτικό και απελευθερωτικό επίσης. Και εκεί διαπίστωσα και άλλα πράγματα, ας πούμε, το τι με πόσα άλλα πράγματα μπορείς να μην κάνεις, να μην σου χρειάζονται. Η επωνυμία, πώς το λένε, το ξέρω εγώ, καλό αυτοκίνητο, η καλή μοτοσυκλέτα, Άρα, το καλό ουσιαστικά, ρούχο, το καλό τέτοιο. η αλλαγή Καλό δεν με είναι την έννοια μόνο- του ακριβού και του επώνυμου. Η έτσι. αλλαγή δηλαδή που βίωσε ουσιαστικά δεν έγκυται μόνο στο ότι άλλαξε απλά σκέτο ένα επάγγελμα, όσο μεγάλη και αν ήταν η αλλαγή αυτή από μόνη τη, ούτω ή άλλω, αλλά και ότι άλλαξε και στάση ζωή και φιλοσοφία ζωή. Ναι, Μέσα ναι. από αυτή την όλη διαδικασία. ναι. Γιατί πια. Και εκεί με αλλάξει να σκέφτηκε τα παπούτσια και τα οχήματα, α πούμε, ότι είναι παραπάνω από όσο Γιατί πρέπει. πια κάνω μια δουλειά που δεν έχει καριέρα. Δηλαδή αυτό να πας ψηλότερα, να φτάσεις, ξέρω εγώ, να γίνεις, ξέρω εγώ, οτιδήποτε κλπ. Οπότε σε απασχολεί Είναι το αυτό. καθημερινό, πώς θα Οπότε βγει. δεν σε απασχολεί αυτό. Και ένα άλλο πράγμα που έφερε αυτό είναι. Αυτό που σε απασχολεί σε αυτή τη δουλειά συγκεκριμένα είναι να γυρίσει σπίτι όρθιο. Ακριβώς. Και ένα άλλο πράγμα που έφερα μαζί όλο αυτό ήταν η έλλειψη άγχους. Δηλαδή δεν έχω άγχος. Υπάρχει το άγχος του εργασιακού ωραρίου και μέχρι εκεί μετά σχολεία. Μέχρι εκεί δηλαδή, και εκεί τώρα υπό αυτές τις συνθήκες που βρίσκουμε πάλι δεν υπάρχει, ούτε αυτό το άγχος υπάρχει. Αλλά είναι Ναι, ότι, το όποιο άγχος μπορεί ναι, να προκαλέσει τέλος πάντων. δηλαδή η δουλειά μου τελειώνει από τη στιγμή που θα σβήσω το μηχανάκι, ρε παιδί μου. Δεν έχω να ασχολούμαι. Ενώ πριν Σχολάω και σχόλασα. όχι μόνο ασχολιόμουν συνέχεια, αλλά μπορεί να χτυπούσε και 4 και 5 η ώρα το τηλέφωνο. Είναι ας μέσα πούμε. σε αυτά που αγαπάω και εγώ σε αυτή τη δουλειά. Δηλαδή σου προσφέρει κατά κάποιο τρόπο, ανάλογα το χαρακτήρα βέβαια πάντα, κάποιες ελευθερίες. Ναι. Μία από αυτές είναι ότι σχολάω και ξανά δουλεύω την επόμενη μέρα την τάδε ώρα. Ενδιάμεσα είναι όλος ο χρόνος δικός μου προσωπικά, δεν με απασχολεί καν. Έχει φύγει από το μυαλό μου, έχει φύγει από την ψυχή μου, είμαι καθαρός. Ακριβώς. Είναι πολύ βασικό για μένα αυτό σε μια εργασία. Είναι μεγάλο πράγμα και σου φέρνει και ηρεμία αυτό το πράγμα. Δηλαδή πας σπίτι και είσαι ήρεμος, παιδί μου. Μα πολλοί άνθρωποι που με ξέρουν μου λένε γιατί ρε Γιώργο, εσύ είσαι τόσο έξυπνος κτλ. Υποτιμώντας πάντα αυτή τη δουλειά, ναι. Και του λέω παιδιά είναι επιλογή. Την έχω αγαπήσει αυτή τη δουλειά για συγκεκριμένους λόγους. Με ταλαιπωρεί όπως όλες οι αγάπες. Έτσι. Κοίταξε, όπως Και όπως όλες οι έλεγα δουλειές. και με ρωτούσαν και λοιπά, αν είναι κουραστική η δουλειά και συνάδελφοι πρώην, η απάντηση που έχω να δώσω είναι καμιά δουλειά που την κάνεις έντιμα δεν είναι εύκολη. Ούτε η δημοσιογραφία είναι εύκολη άμα Αν την θες να κάνεις σε- έντιμα. να το κάνεις σωστά και Ναι, να είσαι και καλά με τον δηλαδή εαυτό πρέπει σου. να περάσεις χρόνο πάνω από το... Αυτό περιέχει που είπες πολλά κιλά σοφίας. δεν νομίζω. Οτιδήποτε ότι θες είναι- να διεκπαιρεώσεις από εργασία, πραγματικά όντως ισχύει αυτό το που το σκέφτομαι. Και θες να το κάνεις σωστά και έντιμα, εύκολο δεν θα είναι ποτέ. Ναι, Όντως. δηλαδή, να σου πω, ας πούμε, έπρεπε να διασταυρώσουμε μια είδηση, να βγάλουμε το θέμα. Είχες μια πληροφορία και έπρεπε να δεις τι γίνεται, ας πούμε.
θέλει δουλειά αυτό. Πρέπει να τηλεφωνήσει στον έναν, στον άλλον, στον παράλληλο, να πάρει την άποψη του ενός, την άποψη του άλλου, να σχηματίσει δική σου άποψη κλπ. Άμα είναι να το πετάξει έτσι στο ίντερνετ, ας πούμε κλπ., είναι το μόνο εύκολο. Δεν πειράζει καθόλου που ξεφεύγουμε αρκετά από το θέμα μερικές φορές, γιατί προκύπτουν άλλα θέματα. Δεν με χαλάει εμένα, αυτό το αφήνω επίτηδες. Θέλω να πω και κάτι ακόμα. Τα πλαίσια της συζήτησης. Ναι, τώρα θα το συμπληρώσεις. Συνοψίζω ότι η απάντηση ουσιαστικά στην ερώτηση είναι ότι η μεγάλη αλλαγή είναι ότι άλλαξα δουλειά και ουσιαστικά άλλαξα και τρόπο ζωής. Ναι. Συμπλήρωσε και αυτό που θέλεις. Αυτό που θέλω να πω για το delivery είναι το τι έφερε. Πέρα από ηρεμία, έλλειψη άγχους κλπ. Και ένα σταθερό εισόδημα, έστω και μικρό, δεν είναι μεγάλο, είναι ότι μου έφερε ένα βιβλίο και ένα θεατρικό έργο. Πολύ βασικό και αυτό. Το οποίο ήρθε εντελώς αναπάντεχα, ας πούμε, μέσα από τις ιστορίες που έγραφα στο Facebook, καθημερινής τρέλας που ζούμε και έχει ζήσει πολλές. Μπορούμε να το αναφέρουμε αυτό ή υπάρχει θέμα με τα δικαιώματα από τις Όχι, φυσικά μπορούμε να το αναφέρουμε. Ωραία. Είναι το υπερολόγιο delivery. Ναι, που ουσιαστικά εκεί πέρα εσύ συνέχισες να κάνεις το δημοσιογράφο παράλληλα. Όχι να κάνεις, Ναι, να είσαι δημοσιογράφος παράλληλα. Μάλλον ναι. Να είσαι ο Σάκης που γυρνάει στη μητέρα του και λέει τα νέα της ημέρας ουσιαστικά, αλλά τα κατέγραφες στο Facebook. Ναι, έγραφα ιστορίες στο Facebook. Οι οποίες κάποια μικρά, στιγμή. ωραία, ή μεγάλα, πολύ ωραία αρθράκια, θα το πω έτσι, λίγο για τους Σοκράτες και μετά θα σου κάνω πάσα να το. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ να τα διαβάζω αυτά και τελικά αυτό πήρε τον δρόμο του, ο οποίος ήταν Ο οποίος ήταν αρχικά να το πάρει μια φίλη μου σκηνοθέτης και να το κάνει μια πολύ ωραία θεατρική παράσταση, η οποία πήγε πάρα πολύ καλά και συζητήθηκε αρκετά. την οποία δεν κατάφερε ποτέ να δω δυστυχώς. Κρίμα. Και μετά ήρθε λίγο ανάποδα, δηλαδή πρώτα έγινε θεατρική παράσταση και μετά έγινε βιβλίο. Και επειδή όπως γνωρίζεις τα πελατάκια είναι αστήρευτα, συνεχίζω να γράφω στο Facebook. Για Volt 2 φαντάζομαι. Ναι. Γιατί δεν σταματάει ρε παιδί μου, είναι φοβερό το τι γίνεται, ας πούμε. Έχει μεγάλο ενδιαφέρον κοινωνιολογικό. Είναι έρευνα, είναι κοινωνιολογική έρευνα. Είναι έρευνα απ' όλα, δηλαδή Τα έχει όλα μέσα. οικονομική, κοινωνιολογική, Συμπεριφορική. Στο τι τρώει ο κόσμος, στο τι παραγγέλνει ο κόσμος. Δηλαδή, εγώ αν δεν ήμουν τελειβεράς δεν θα ξέρω ότι αυτή τη στιγμή ο Φρέντο Εσπρέσο έχει αντικαταστήσει το φραπέ, ας πούμε. Τώρα θα βάλω μια ερώτηση τσόντα, ας πούμε, μέσα. Αν ήσουν ακόμα δημοσιογράφος και δεν έχεις ποτέ επαφή με τον delivery και δεν έχεις καμία ιδέα και σε έπαιρνα μια μέρα ένα τηλέφωνο και σου έλεγα υπάρχει ψωμί. Θα σου κάνει κλικ να πεις να ασχοληθώ τώρα με αυτό το θέμα, ας πούμε. Θα μου κάνει κλικ από περιέργεια. Πώς το λένε, δημοσιογραφική. Δηλαδή θα έλεγα κάτσε να δω τι είναι αυτό, ας πούμε, τι παίζει. Ναι. Και να υπήρχε ένας, ας πούμε, ξέρω, αντί να τα γράψεις εσύ, πες ότι τα έγραψα εγώ, ας πούμε, και να σου λέγα διάβασε λίγο να δεις τι γίνεται. Ναι. Μετά θα έπαιρνε τον δρόμο του, φαντάζομαι. Δηλαδή θα το τσίπαρες. Πιστεύω πως ναι. Ναι. Θα γινόταν. Συμφωνώ. Θες να συμπληρώσεις κάτι ή περνάμε στην επόμενη ερώτηση? Όχι. Νομίζω. Βασικά το βιβλίο κυκλοφοράει, υπάρχει. Υπάρχει, ναι. Υπάρχει. Το οποίο λέγεται Ημερολόγιο Delivery. Ημερολόγιο delivery. Εκδόσεις. Ατριδών κύκλος. Ατριδών κύκλος. Ωραία. Ναι, γιατί μπορεί να το ακούσει ο κόσμος και να διαφερθεί. Οπότε πάμε στην επόμενη ερώτηση. Πώς συμμετέχεις στην τοπική σου κοινότητα? Το τοπική εννοείται ότι είναι. Θες να μιλήσεις μόνο για τα κάστρα στα οποία μένεις αυτή τη στιγμή, θες να μιλήσεις μόνο για την εταιρεία στην οποία εργάζεσαι αυτή τη στιγμή που είναι και αυτή μια κοινότητα. Οποιαδήποτε κοινότητα επιλέγεις εσύ πρώτο, σου έχει στο μυαλό. Θες να μιλήσεις για την πόλη σου, για τη χώρα σου? Η αλήθεια είναι ότι δεν συμμετέχω ιδιαίτερα. Και εντάξει, συμμετέχω σε πολλά εισαγωγικά. Αν πεις ότι σχολιάζω διάφορα πράγματα επικαιρότητας είτε καθημερινότητας οτιδήποτε στο Facebook. Από συμμετοχή το βλέπω αυτό. Δεν ξέρω.
Αλλά επειδή εγώ δεν το βλέπω συμμετοχή, γιατί προέρχομαι από ένα χώρο που συμμετείχες, ρε παιδί μου, δηλαδή έκανες δουλειά, αναδείκνεις ένα θέμα, το βγάζεις, το κυνηγούσες κλπ. Και επειδή δεν συμμετέχω σε κινήματα, σε διάφορα τέτοια, εγώ θεωρώ ότι δεν συμμετέχω. Συγκριτικά με τον παλιότερο εαυτό σου μπορεί, αλλά είναι συμμετοχή το ότι θα βγεις, θα καυτηριάσεις καθημερινά, θα ανεβάσεις άρθρα, θα... Ναι, αυτό το κάνει όλος ο κόσμος όμως. Δηλαδή βλέπεις στο Facebook, μιλάω για Facebook γιατί μόνο Facebook. Εγώ σε αυτό το στέλος μου συμμετέχω πολύ λιγότερο από ότι εσύ. Ναι. Δεν ξέρω, ίσως είναι και μια παράνοια που μου έχει μείνει το να σχολιάσω δημόσια. Δηλαδή, ξέρεις, το έκανα 30 χρόνια, Συνήθεια, οπότε μάλλον μου έχει παράνοια. μείνει. Μάλλον μου έχει μείνει. Εντάξει, συμμετοχή για μένα είναι το οτιδήποτε. Δηλαδή, εντάξει, έχω συμμετάξει σε αρκετά πραγματάκια, το ξέρεις, το γνωρίζεις για μένα, αλλά ακόμα και σε καθημερινή βάση το ότι θα προσπαθήσω να είμαι όσο γίνεται ενεργός πολίτης, αφαιρώντας την καθρίλα, όχι του ενεργού πολίτη, του συνηθισμένου πολίτη. Το να μην πετάξω τσιγάρα, το να αδειάσω τα σάκια από το αμάξι, να πετάξω σκουπίδια στους κάδους, το να μην πλακώνομαι στο ξύλο, ας πούμε, καθημερινά όσο γίνεται, στην οδηγική ζωή. Μπλα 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 μπλα. Στην πολυκατοικία μου μέσα, ξέρω. Όλα αυτά είναι συμμετοχή για μένα. Ναι, οκ. Αυτό είναι η καθημερινότητα. Απλά επειδή είναι υπάρχουν κινήματα, ας πούμε, που ξέρω και συμμετέχει κόσμος και γνωστοί και τέτοια. Κινήματα, τα λέω, δεν εννοώ πολιτικά, αλλά έχουν να κάνουν είτε με το θέμα της ανάπλασης της ΔΕΘ, έχει κινητοποιηθεί κάποιος κόσμος, είτε με το θέμα των τεμπών, είτε παλιότερα με το θέμα των αρχαίων στην Βενιζέλου. Οτιδήποτε τρέχει, ας πούμε, ανά περίοδο. Ναι. Δεν μπαίνω. Τελευταία σε 2 πράγματα που συμμετείχα, λίγο τα πήρα στο κρανίο και αποχώρησα σιγά σιγά, δεν θέλω να πω τι είναι. Εντάξει, ναι, συνηθίζεται αυτό. Εντάξει, και εγώ σε πολλές περιπτώσεις που έχω μπει βγήκα, αλλά είναι συμμετοχή, όπως και να έχει. Οκ, οπότε ουσιαστικά κυρίως η συμμετοχή σου είναι με το social media, ας το πούμε έτσι, Ναι. και με την καθημερινότητά σου βέβαια στο κατά πόσο μπορείς να είσαι ένας πολίτης ο οποίος δεν επιβαρύνει τους άλλους πολίτες όσο γίνεται, ας πούμε, Ναι, αυτό το προσπαθώ. όσο μπορείς. Υπάρχει κάποια μεγάλη αλλαγή που ονειρεύεσαι στη ζωή σου? Αυτό εμπεριέχει λίγο τις προηγούμενες ερωτήσεις. Ναι. Μεγάλη αλλαγή, εντάξει, Σαν όνειρο, ρε παιδί μου, σαν κάτι που θα ήθελες. όνειρο. Μπορεί να μην είναι μόνο για σένα, αλλά αλλαγή θα ήταν ένας τέλειος πλανήτης. Πάλι στη ζωή σου. Μεγάλη αλλαγή θα ήθελα κάποια στιγμή ο κόσμος να ξυπνήσει και να ενδιαφερθεί περισσότερο για την ζωή του, για το τι γίνεται, για την ακρίβεια, για την υποβάθμιση της υγείας, για την ακρίβεια των ενοικίων κλπ. Δηλαδή πρέπει να κινητοποιηθεί, όχι να κινητοποιηθεί, να ξυπνήσει ο κόσμος, παιδί μου. Δηλαδή δεν γίνεται να δέχεσαι τα πάντα που γίνονται, όλα αυτά που γίνονται. Να τα υπομένεις, δεν πιστεύω ότι τα δεχόμαστε, αλλά πιστεύω ότι απλά τα υπομένουμε. Κοίταξε, Τα ανεχόμαστε. ναι, κάποια στιγμή πρέπει να Αλλά αυτό σταματήσει. πρέπει να γίνεται. Ναι. Κάποια στιγμή πρέπει να σταματήσει αυτό. Δηλαδή, αν το πάρεις σε παγκόσμιο επίπεδο, τώρα έχουμε τον παγκόσμιο μαλάκα, ο οποίος, μπορώ να πω... Ναι, podcast είναι. Εντάξει, το πολύ άμα μου την πούνε να πατήσω κάνω ένα μοντάζ και να βάλω κανένα. Λοιπόν, ναι, ο οποίος έκανε την, άντε να μην το πω βαριά, έκανε τη βλακεία να μπει σε έναν πόλεμο. Καταρχάς να μπει σε ένα πόλεμο. Από μόνο Να την μπει σε ένα βλακεία πόλεμο. αυτό ούτως ή άλλως. Στηριζόμενος στην βλακεία του, γιατί είχε συμβούλους οι οποίοι του λέγανε μην το κάνεις. Δεν, δηλαδή, το πρώτο που θα κάνει ο άλλος θα είναι να κλείσει τα στενά του ορμούς. Δεν ξέρω αν είναι από βλακεία ακριβώς, χωρίς να σημαίνει ότι την υπερασπίζομαι. Είναι από, όχι, δεν είναι Έπαρση- βλακεία, είναι από τεράστια βλακεία. Και ναι, όλα αυτά μαζί. Λοιπόν, νόμιζα ότι θα κάνει κάτι σαν τη Βενεζουέλα, ας πούμε, τσακπάτ και τελειώσαμε.
δεν έχει ιδέα που πάει να μπλέξει και κρατάει ο Μύρους ολόκληρο τον πλανήτη, όλο τον κόσμο. Καλά, έχει κάνει και business. Προσωπικά, σε προσωπικό επίπεδο, μπορεί να βγαίνει χαμένος πολιτικά, αλλά σε προσωπικό επίπεδο έχει κάνει. Δεν ξέρω τι business έχει κάνει. Αυτό που ξέρω που διάβασα ότι. Γιατί λέω ότι είναι επιτυχημένος επιχειρηματίας και τέτοια, διάβασα ότι 3 φορές πτώχευσε και τον ξελάσπωσε ο πατέρας. Αλλά έχει κάνει τώρα με κάτι αλλαγές. Κάποιοι ενδιαφέρονται. Κάποιοι απλά κάθονται, ας πούμε, και τα υφίστανται. Δεν γίνεται, ρε φίλε. Δηλαδή, κάποια στιγμή πρέπει να ξυπνήσουμε. Πρέπει να γίνουμε άνθρωποι οι οποίοι θα αντιδρούν σε ό,τι τους συμβαίνει κακό στη ζωή τους. Εμένα, ας πούμε, δεν γίνεται να τα καταπίνουμε όλα, ας πούμε. Βάσει του παραδείγματος που χρησιμοποιήσουμε, με έχει συγκινήσει. Σύμφωνα με αυτά που μας δίνονται πάντα σαν πληροφόρηση. Ο λαός του Ιράν και η στάση του. Π.χ. Ναι. Έτσι. Ο λαός πάντα. Ότι έχουν επιδείξει σοβαρότητα, ήθος και πυγμή. Κοίταξε, όταν σου επιτίθενται ανέτεια, θα αντισταθείς. Ναι. Ο τρόπος με τον οποίο το κάνανε. Ναι. Βάσει αυτών που έχω δει μέχρι στιγμής, που γενικά εντάξει, όσο μπορώ το μελετάω το θέμα και προσπαθώ να ακούσω γιατί και περισσότερο όλες τις πλευρές εκτός από τα συστημικά εντός εισαγωγικών ή εκτός κανάλια. Αλλά ψάχνω στο ίντερνετ πληροφορία από παντού. Τέλος πάντων, εντάξει, ας το αφήσουμε το θέμα. Δηλαδή έγινε, το φαντάσου, έγινε. Πάρ' το αλλιώς άμα θες. Πήγε το 40, πήγε να κάνει ντου ο Μουσολίνη στην Ελλάδα. Ξεχάστηκαν τα πάντα. Δεν υπήρχαν διαφορές. Δεν φτάναν τα όπλα. Και ξεχυθήκαν όλοι να πάνε να πολεμήσουν για την πατρίδα. Δεν το λέω πατριωτικά με το θέμα. Με τον καθαρό πατριωτισμό. Γιατί πρέπει να αρχίσουμε. Πατριωτικά δεν είναι κακή λέξη. Ναι, δεν είναι κακή λέξη. Αρκεί να. Λοιπόν, όταν σου επιτίθενται και. Πώς το λένε, προσπαθεί κάποιος να σου αλλάξει. Όχι να σου αλλάξει τη ζωή, γιατί εντάξει, χρειάζονται αλλαγές εκεί πέρα, αλλά αυτό είναι ένα άλλο θέμα. Σου επιτίθενται για να σε κλέψουν, γιατί ουσιαστικά αυτό ήταν. Η αφορμή ήταν τα αντίθεν πυρηνικά, ας πούμε, και λοιπά, αλλά θέλουν τα πετρέλαια. Αυτό είναι το. Ή και καλά να σώσουν τις γυναίκες και τις μαντήλες, που αυτή τη στιγμή το Ιράν τα τελευταία 2 χρόνια τουλάχιστον υπάρχει μια σχετική ελευθερία σε σχέση με πριν. Ή σε σχέση με το Ντουμπάι. Ξέρω εγώ. Δεν ξέρω, νομίζω ότι δεν υπάρχει και ότι είναι χειρότερα. Αλλά το θέμα είναι ότι. Σιγά τώρα. Από ό,τι είδα πάρε, το 23 είναι ανοιχτό ότι όποια θέλει φορά, όποια δεν θέλει δεν φορά. Ναι, και βιντεάκια που είδα από ανθρώπους οι οποίοι πήγανε τώρα, μέσω πόλεμο πήγανε εκεί, όντως έδειχνε τώρα. Τι να σου πω, άμα ήταν κανένα μοντάζ, δεν μπορώ να ξέρω. Δεν μπορεί και εγώ να περάσει πληροφορία με ασφάλεια, αλλά δεν έχω πάει στο Ιράν τελευταία. Ούτε το θέμα είναι ότι έγινε για λόγους που δήθεν ήταν ο τρομοκράτης ο ένας ο άλλος και δεν πρέπει να έχει πυρηνικά, γιατί έχει, ας πούμε, η Αμερική πυρηνικά, αλλά κανένας άλλος δεν πρέπει να έχει γιατί είναι κίνδυνος. Και το Ισραήλ που μπορεί να έχει πυρηνικά και χωρίς να έχει συμφωνήσει στην συμφωνία. Τέλος πάντων, οπότε με λίγα λόγια, ουσιαστικά η μεγάλη αλλαγή που ονειρεύεται στη ζωή σου είναι να συνέλθει λίγο ο κόσμος γενικότερα. Είναι η συμμετοχή και να επιτέλους σε αυτή τη χώρα να υπάρξει. Ναι, και σε αυτή τη χώρα να υπάρξει δικαιοσύνη πραγματική. Αυτό περιλαμβάνει τα πάντα. Εδώ συμπίπτουμε. Πέρα και αξιοκρατία και εμείς αυτογνωσία λίγο και οι πολίτες να κάνουν αυτοκριτική μας κτλ. Ποια είναι η μεγαλύτερη αλλαγή που έχεις δει στον εαυτό σου με την πάροδο του χρόνου? Πέρα από το ότι έχει εσύ να με επηρεάζει βαρύτητα, ότι πρέπει να τα κρέατα μου όσο νομίζω ότι είναι αυτό που είπα πριν, όσον αφορά το delivery. Η αλλαγή που βλέπω είναι ότι καταλήγω στο ότι το να έχεις λιγότερα ίσως είναι περισσότερα και το ότι αν έχεις αυτά που χρειάζεσαι, πραγματικά χρειάζεσαι, και μπορείς να κάνεις αυτά που πραγματικά σου είναι απαραίτητα, π.χ. για μένα είναι η εκδρομή, ας πούμε, είσαι πλούσιος. Να. Δηλαδή μπορεί να έχεις 3 ζευγάρια παπούτσια, ρε παιδί μου, και να είσαι πιο πλούσιος από αυτόν που έχει 15 ή 20 ή 40.
Γιατί δεν χρειάζεσαι άλλα. Δεν θέλεις άλλα. Και δεν έχεις το άγχος του να φοράσεις σήμερα επίσης. Αυτό είναι βασικό. Που είμαι πλούτος και σε χρόνο. Ναι, είναι το ότι πιο δεν είσαι ελεύθερος. ικανοποιημένος. Δεν το λέω με την έννοια της ικανοποίησης. Γιατί η ικανοποίηση μπορεί να είσαι ικανοποιημένος ενώ θέλεις πράγματα και δεν τα έχεις. Αν έχεις αυτά που σου είναι πλήρως απαραίτητα, είναι μεγάλο πράγμα. Πιο ας πούμε πενιχρά, πιο ταπεινά μέσα, καταφέρνεις το ίδιο αποτέλεσμα και σε έχει και πιο ελεύθερο γιατί έχει και λιγότερες απαιτήσεις. Το πιο Ναι. ταπεινό μέσο, Ναι, ας πούμε. ναι. Μια χαρά. Άρα Μια η χαρά. μεγαλύτερη αλλαγή που έχεις δει στη ζωή σου, γιατί αυτό ήταν ένα παράδειγμα, είναι ότι έχεις γίνει μέσα από την έξτρα ταπεινότητά σου πιο ελεύθερος. Νομίζω πως ναι. Νομίζω πως ναι. Okay. Πώς φαίνεται Καταλήγουμε στο ότι το χρειάζομαι, μου είναι απαραίτητο. Δεν το χρειάζομαι. Τέλεια. Αν σου ζητούσα να μου προτείνεις τον επόμενο που θα έτρεξε να πάρει συνέντευξη, ο οποίος θα έχει θέλει και να Ναι. συμμετέχει σε κάτι τέτοιο, ποιος θα ήταν αυτός? Ναι. Λοιπόν, είναι ο Αντώνης. Περισσότερα δεν λέμε. Και η ερώτηση, Αντώνη, που θέλω να σου κάνω είναι τι σημαίνει για σένα η συμμετοχή και πώς βλέπεις την κατάσταση της συμμετοχής αυτή την περίοδο. Πώς πέρασες? Ωραία, μια χαρά. Ενδιαφέρον. Και ειδικά εσύ που είσαι και του χώρου, ας πούμε, έχει μια άλλη άποψη. Κοίταξε, το θέμα με τους δημοσιογράφους είναι ότι δεν ξέρουν να δίνουν συνεντεύξεις. Καλά, εγώ δεν είμαι Ξέρουν να παίρνουν- δημοσιογράφος, έτσι. Όχι, για μένα λέω. Ναι. Αλλά ούτε εγώ το παίζω, αυτό είναι διευκρινή. Είναι ότι δεν ξέρουν να δίνουν συνεντεύξεις, ξέρουν να παίρνουν συνεντεύξεις. Σωστό. Οπότε είναι λίγο, βρίσκεται από την άλλη μεριά του δικτύου, τέλος πάντων. Και είναι κάπως. Πέρασε καλά, το concept, ας πούμε, πώς σου φάνηκε η όλη φάση. Όχι, πέρασα καλά. Κουβέντα κάναμε ουσιαστικά. Το concept είναι καλό. Δηλαδή, όπως είπες και πριν στο τηλέφωνο, επειδή γκιώσαμε από Τηλεπερσόνες, από από διάσημους, τηλεπερσόνες, από από celebrities. αδιάφορα άτομα τα οποία αυτή τη στιγμή κυριαρχούν στην καθημερινότητά μας. Ανοίγεις μια τηλεόραση και κατευθείαν το γυρνάς στο YouTube, ας πούμε, για να δεις κάτι άλλο, γιατί έχει τηλεπαιχνίδια και τέλος πάντων. Είναι καλό να ακούγονται κάπως άνθρωποι της καθημερινότητας. Ναι, Και θα πάρουμε και από εκεί μια γεύση. νομίζω ότι όλοι έχουν να πούν κάτι. Ναι, εγώ πιστεύω ότι δεν υπάρχει μη ενδιαφέρον άνθρωπος, ας πούμε. Ναι, Μάλιστα. ειδικά αυτοί που παλεύουν. Μπριάν, να κεράσω. Όχι, ευχαριστώ. Θα κεράσει λίγο κρασί. Στο τάπερ να βάλω μπριάν τουλάχιστον. Όχι, όχι. Δεν θες να δοκιμάσεις ξανά να μου πεις μια άποψη? Όχι. Όχι δημοσιογραφική, κανονικά σαν σάκι. Όχι. Εντάξει, οκ. Δηλαδή με άδειο στο μάχη θα πιεις? Τι? Με άδειο στο μάχη. Θα πιω. Μια γουλιά, ό,τι με ένα πιείς. ποτηράκι. Καλά τα αγόρια μου. Αυτό ήταν λοιπόν το unboxing, μάλλον έτσι θα λέγεται. Ένα ηχητικό ταξίδι από απλούς ανθρώπους σε απλούς ανθρώπους για απλούς ανθρώπους. Με σκοπό να ακούγονται και άλλες γνώμες. Δηλαδή, και εγώ πιστεύω ότι εντάξει, ένα celebrity, το μόνο που έχει να τον πάρει συνέντευξη, αν είναι απλά celebrity και δεν είναι κανένας λόγιος, βαθύς άνθρωπος, είναι να μάθει τα κουτσουμπολιστικά του.
Οπότε από έναν άνθρωπο που δεν είναι γνωστός, αυτό που μπορείς να εκμεεύσεις με την καλή έννοια της λέξης, είναι να συζητήσει και κάτι διαφορετικό, κάτι λίγο πιο βαθύ, κάτι λίγο που τον απασχολεί, κάτι λίγο να πάρουμε μια γεύση πώς νιώθει ο κόσμος τέλος πάντων. Αυτά. Φιλιά πολλά. Γιώργο, και είμαι πολύ κουρασμένη.